Καλησπέρα και από μένα. Σήμερα θα μιλήσουμε λοιπόν για το αποτελεσματικό e-commerce, καθότι παρά το ολοένα και αυξημένο επίπεδο τόσο των χρηστών, όσο και του e-commerce γενικά στην Ελλάδα το τελευταίο διάστημα, αυτό που θα παρατηρούσαμε είναι πως το τοπίο στο αποτελεσματικό e-commerce εξακολουθεί να είναι θολό. Απλώς είναι θολό πλέον, γιατί όχι λόγω της άγνοιας ή των ενδιασμών του Έλληνα e-shopper, αλλά ακριβώς επειδή υπάρχει έκρηξη και αυθονία πληροφορίας και γνώσης. Κατά μία έννοια, όταν κάποιος αποφασίζει να κάνει μια αγορά online, είναι σαν την αλήκη στον πρώτο θαυμάτων και έρχεται στη λαγότητα. Και επειδή σίγουρα δεν θα θυμάστε το παραμύθι, θα σας φρεσκάρω λίγο τη μνήμη. Ας πούμε ότι η αλήκη είναι η online αγοράστρια που θα χρησιμοποιήσουμε στο παράδειγμά μας. Μπαίνει λοιπόν για πρώτη φορά στο ίντερνετ για να κάνει μια αναζήτηση και αυτό που αντικρίζει μοιάζει κάπως έτσι. Ένα θολό τοπίο. Ωστόσο, εκεί υπάρχει ο λαγός που θα τη βοηθήσει στην αναζήτησή της για να μπει στη λαγότυπα. Στη λαγότυπα που μπαίνει, συναντάει διάφορες προκλήσεις και της δημιουργούνται κάποιες ανάγκες. Εκεί είναι που βλέπει κάποια αντικείμενα με τις επιγραφές file, με τα οποία μπορούμε να τα ταυτίσουμε, να τα παραλληλήσουμε με τα διαφημιστικά banner ή text ads που έχουν call to action buttons. Μάθετε περισσότερα, μπες τώρα, κάνε κλικ εδώ. Στη συνέχεια, την αλήκη τη βοηθάει ένα ποντικάκι να φτάσει στην όχθη, όπου όχθη μπορούμε να το ταυτίσουμε με το e-shop της επιλογής της εν τέλει. Στην όχθη που είναι, το ποντικάκι μαζί με τους φίλους της, της προτείνουν διάφορα παιχνίδια για να κάνουν την παραμονή της πιο διασκεδαστική. Όπως ακριβώς δηλαδή και σε ένα online κατάστημα, έχουμε διάφορους τρόπους για να ενθελεάσουμε λίγο και να κάνουμε λίγο καλύτερη και πιο διασκεδαστική την παραμονή του επισκέπτη μας. Προτάσεις δώρων, κέρδη σε πόντους, συνδυαστικές προτάσεις δώρων και προσφορές. Η αλήκη, παρόλο που μπορεί να μην προχώρησε σε αγορά εκ πρώτης όψεως, έκανε όμως add to wishlist. Της άρεσαν τα παιχνίδια που της πρότεινε το ποντικάκι με τους φίλους της και για να τους αναμίξει, στο παραμύθι τους δίνει γλυκά και εδώ μπορούμε να το ταυτίσουμε ότι κάνει add to wishlist κάποια προϊόντα. Εκεί όμως είναι που της δημιουργείται μια νέα ανάγκη. Στο παραμύθι η ανάγκη είναι να ξαναβρει το λαγό κάποια στιγμή. Στην online εμπειρία όμως, η ανάγκη είναι να πάρει λίγο κάποιες κριτικές και κάποια σχόλια από το ίδιο της το κοινό, από τους ίδιους της τους φίλους. Αυτά που έβαλα στην add to wishlist, παιδιά, πώς σας φαίνονται, να προχωρήσω σε αγορά ή όχι. Ή κάποια, και αντίστοιχα και οι φίλοι της, όντως ικανοποιούν αυτή την ανάγκη και συνεχίζει το ταξίδι της η αλήκη προσπαθώντας να βρει το λαγό. Στον δρόμο της έρχεται όμως ο γάτος, ο οποίος έχει την ιδιότητα να εμφανίζεται και να εξαφανίζεται όποτε το θέλει. Μπορούμε λοιπόν να παραλληλήσουμε την ιδιότητα του γάτου με τα εργαλεία remarketing που χρησιμοποιούμε και εμείς. Όπως είναι για παράδειγμα κάποιο newsletter που στέλνουμε με basket reminder ή το εργαλείο της Google για το reminder, για κάποιον που έχει επισκεφτεί ήδη το κατάστημά μας. Ο γάτος λέει στην αλήκη ότι ξέρεις κάτι, δεν ξέρω πού είναι ο λαγός, αλλά για πέρασε να δεις τον τρελό καπελά, νομίζω θα σε ενδιαφέρει. Ο οποίος τρελός καπελάς είναι όντως το εργαλείο του basket reminder που της στέλνει ένα κωδικό έκπτωσης για να το χρησιμοποιήσει. Η αλήκη όντως χρησιμοποιεί αυτόν τον κωδικό έκπτωσης, της άρεσε όντως η πρόταση του γάτου, και οπότε επιστρέφει στο online το κατάστημά μας αντίστοιχα, χρησιμοποιεί τον κωδικό και προς το τέλος του ταξιδιού της συναντάει και την Τάμα Κούπα, η οποία έχει την ιδιότητα να αποκεφαλίζει όποιον δεν ικανοποιεί το αίτημά της. Στη συγκεκριμένη περίπτωση λοιπόν το αίτημά της είναι να προχωρήσει σε αγορά η αλήκη, όντως προχωράει σε αγορά η αλήκη και κάπου εκεί ολοκληρώνεται το παραμύθι. Γιατί η αλήκη ξυπνάει και αντιλαμβάνεται ότι όλα αυτά ήταν ένα όνειρο. Άρα λοιπόν και εμείς μπορούμε να ταυτίσουμε το τέλος του ονείρου με την ολοκλήρωση μιας παραγγελίας και άρα την επίτευξη του αποτελεσματικού e-commerce. Σωστά? Λάθος. Λοιπόν, θέμα τα παραμύθια τώρα. Στην πραγματικότητα, η εμπειρία του online αγοραστή είναι και πρέπει να είναι ονειρική, αλλά δίχως τέλος. Καταρχάς, δεν ξέρουμε από πότε ξεκινάει η ανάγκη του αγοραστή. Όταν μπαίνει λοιπόν στο ίντερνετ, σίγουρα, το μόνο σίγουρο είναι ότι έχει κάποια ανάγκη να αγοράσει κάτι μια δεδομένη στιγμή. Άρα λοιπόν, μπαίνει στο ίντερνετ για να κάνει τις πρώτες του αναζητήσεις με μέσο όρο
12 αναζητήσεις μέχρι να αποφασίσει από ποιο online κατάστημα θα προχωρήσει στην αγορά. Και εκεί εμείς για να το βοηθήσουμε, πρέπει να διαθέτουμε στο κατάστημά μας και Advanced SEO, Search Engine Optimization, αλλά και οδυνηρά μελετημένη στρατηγική στις cost per click και γενικότερα στις πληρωμένες καμπάνιες. Ωστόσο, μπορεί να δημιουργηθεί μια ανάγκη σε κάποιον από κάτι που είδε. Μια δεδομένη στιγμή, δηλαδή impulse buyers ουσιαστικά. Από ένα like ενός φίλου του στο Facebook, από ένα tweet, από κάποια σύσταση ενός blogger ή vlogger τον οποίο ακολουθεί, από ένα διαγωνισμό που είδε στο Facebook, από ένα άρθρο που είδε σε κάποιο forum, σε κάποιο blog, σε κάποιο portal. Γενικότερα λοιπόν υπάρχουν διάφορες αφορμές για να μπει κάποιος στο ηλεκτρονικό μας κατάστημα και ακόμα περισσότερες για να ξαναμπεί. Το θέμα είναι όμως ότι όλα αυτά είναι περιφερειακά. Το e-shop μας είναι το λιμάνι μας. Από εκεί ξεκινούν και εκεί καταλήγουν όλα. Άρα λοιπόν θα πρέπει να διέπεται από κάποιους κανόνες υλοποίησης προκειμένου να πετυχαίνει εμπορική αισθητική και λειτουργική απόδοση στο μάξιμο. Θα πρέπει να έχει προηγηθεί μια μελέτη και μια ηλεκτρονική έρευνα αγοράς. Προτού σχεδιαστεί έστω και ένα πίξελ, προκειμένου να δούμε λίγο ποιες είναι οι δικαστικές και εμπορικές τάσεις ανακλάδο και φυσικά να φέρουμε φρέσκες ιδέες. Το design να είναι tailor-made, το οποίο θα μας δώσει τη μοναδικότητα για την ταυτότητα που χρειαζόμαστε, αλλά και την ευελιξία. Με ιδιαίτερη έμφαση στο έργο του Graphic User Interface Designer, ο οποίος θα καταστήσει το e-shop μας να είναι αξιόπιστο και λειτουργικό, πέρα από ξεκάθαρο, απέριτο και ελκυστικό. Να είναι responsive το design, το είπαν και οι συνομιλητές, γιατί πλέον δεν ξέρουμε από πού μπορεί να έχει μπει κάποιος στο e-shop μας, έτσι. Από εκεί και πέρα, το e-shop μας θα πρέπει να αποτελεί ευχάριστη εμπειρία για τον χρήστη, για αυτόν που θα μπει και όχι επόμενο. Σε αυτό μπορεί να συντελέσει και η επιλογή μιας custom πλατφόρμας διαχείρισης, η οποία όσο περισσότερα και εύχριστα εργαλεία έχει για το διαχειριστή, τόσο πιο ευχάριστη θα κάνει και την διαδρομή και την επίσκεψη του αγοραστή μας online. Επίσης, η πλατφόρμα θα πρέπει να έχει πρόβλεψη για μελλοντικές ανάγκες του καταστήματος. Για παράδειγμα, αν θέλουμε να πάμε στο εξωτερικό, θα πρέπει να υπάρχει πρόβλεψη για διαφορετικό product mix ή price list αναχώρα, διαφορετικός τρόπος λειτουργίας του εργαλείου αναζήτησης και πάει λέγοντας. Ωστόσο, επειδή όπως είπαμε και το mobile αυξάνεται, θα πρέπει να είναι compatible με mobile συσκευές, ακόμα να δημιουργήσουμε και μια mobile εφαρμογή, προκειμένου να προσαρμοζόμαστε στις ανάγκες του χρήστη πλέον. Για να κάνουμε, όπως είπαμε, την εμπειρία του ονειρική από ό,τι και αν έχει μπει στο κατάστημά μας. Από το e-shop μας, όταν περάσει κάποιος, είτε έχει ολοκληρώσει μια παραγγελία, είτε απλώς μας έδωσε τα στοιχεία του, κάναμε τον data capture, δεν τελειώνει η εμπειρία του εκεί. Το μόνο σίγουρο είναι ότι η online εμπειρία θα πρέπει να συνεχίζεται και offline. Και δεν εννοώ στην παραλαβή από το κατάστημα, αλλά στην παραλαβή από το σπίτι για το σημείο παραλαβής. Για παράδειγμα, πότε έφτασε η παραγγελία, πόσο άμεσα, ποια ήταν η κατάσταση των προϊόντων, ποια ήταν η συσκευασία. Η συσκευασία ήταν με τα χήμα στη συσκευασία του courier ή με τα λογότυπα της εταιρείας μας. Αυτά είναι κάποια υποτυπώδη πράγματα και βασικά που πρέπει να προσέχει ένα ηλεκτρονικό κατάστημα σε επίπεδο customer service, αλλά δεν αρκούν αυτά για να κάνουμε τη διαφορά, να ξεχωρίσουμε από τον ανταγωνισμό μας και εν τέλει να παρέχουμε μια εμπειρία στον επισκέπτη μας που θα του καταστήσει να είναι και με υψηλό ποσοστό loyalty και engagement, θα πρέπει να κάνουμε κάτι διαφορετικό. Ως προς το packaging, θα μπορούσαμε για παράδειγμα να το αρωματίσουμε. Γιατί όχι, να βάλουμε ένα ιδιαίτερο αρωματάκι που θα ενισχύσει τη δική μας τη μοναδικότητα και ταυτότητα. Θα μπορούσαμε επίσης να έχουμε ένα τηλεφωνικό after sales treatment, ούτως ώστε ο πελάτης μας να νιώσει ότι δεν είναι ένας κωδικός ή ένα email. Επίσης, θα μπορούσαμε να προσθέσουμε μέσα στην συσκευασία μας κάποια δωρεπιταγή ή ένα δωράκι, είτε ένα δειγματάκι από τους προμηθευτές μας, είτε ακόμη και κάποια δωράκια διαφημιστικά με τα λογότυπά μας. Δεν φαντάζεστε τι impact θα έχει αυτό στον πελάτη μας, που για μας είναι διδαμινής αξίας. Γιατί αυτός μετά με λαχτάρα θα θέλει να ξανααγοράσει από εμάς για να δει τι έκπληξη του έχουμε αυτή τη φορά. Αυτός όμως μετά θα γίνει ο καλύτερος μας διαφημιστής. Θα λέει παντού ότι αγόρασε από εκεί και αγόρασε και εσύ για να δεις τι και πώς. Όταν λέω παντού, στην digital εποχή που ζούμε, το παντού μεταφράζεται σε διάφορα posts, σε social media και blogs. Στο ίδιο παράδειγμα, ας πούμε, μπορεί όλος να πάρει μια φωτογραφία
το προϊόν που του ήρθε, την παραγγελία του, να την βάλει είτε στο Instagram και από εκεί είναι σύνδεση με όλους τους λογαριασμούς του social media και από εκεί να τη δουν όλοι του οι ακόλουθοι, είτε Facebook, είτε Twitter, είτε Instagram, δημιουργείται referral link προς το προϊόν ή στο e-shop, άρα και αύξηση της επισκεψιμότητας, γιατί για να μπω εγώ να σχολιάσω το φίλο μου, να σχολιάσω την επιλογή του, θα πρέπει να μπω να τη δω πρώτα. Σύντομα ότι δίνουμε τη δυνατότητα σε τρίτους να σχολιάσουν τα προϊόντα μας ή ακόμη να κάνουμε και αγορά. Να κάνουμε και αγορά οι τρίτοι. Άρα λοιπόν, αυτό είναι που λέω ότι δεν έχει τέλος η αγοραστική εμπειρία, γιατί όλα αυτά τα αποσταρίσματα, οι διαγωνισμοί, οι ενέργειες remarketing, όλα αυτά μπορούν να προδοτήσουν καινούργια αγοραστικά ταξίδια, είτε σε καινούριους μας πελάτες, αλλά είτε και στους ήδη υπάρχοντες πελάτες μας που θέλουμε να τους καταστήσουμε επαναληπτικούς. Συνοψίζοντας, θα λέμε πως το αποτελεσματικό λοιπόν e-commerce είναι ένας αέναος κύκλος, ο οποίος μπορεί να απεικονιστεί ως εξής. Ξεκινάει λοιπόν η online εμπειρία, είτε από ανάγκη που υπάρχει, είτε που προκύπτει στην πορεία, είσοδος στο e-shop, data capture, μετά post σε social media και σε blogs, remarketing καμπάνιες, του στέλνουμε κάποιο κωδικό για παράδειγμα, επανείσοδος στο e-shop, αγορά, συνεχίζεται η εμπειρία και offline, content marketing δημιουργούμε από τα social media που χρησιμοποιεί ο χρήστης, remarketing καμπάνιες και πάλι, γιατί θέλουμε να τον βάλουμε, όπως είπαμε, ξανά στο e-shop μας, με διάφορες προσωποποιημένες προσφορές, επαιτειακές προσφορές, νέες παραλαβές, πρέπει να βρίσκουμε αφορμές και να τον τραβάμε μέσα. Επανείσοδος στο e-shop, συνολική εμπειρία και offline, post στο Facebook και στα social media για να δημιουργήσουμε content, remarketing καμπάνιες και πάλι και όλα αυτά σε λούπα, ξανά και ξανά. Άρα λοιπόν, και για να ξεδιαλύνουμε το τοπίο του αποτελεσματικού e-commerce, αυτό θα μπορούσε να περιληφθεί στη φράση που βλέπετε στην οθόνη σας. Αυτό μπορούμε να έχουμε όλοι κατά νου, ώστε να πετυχαίνουμε το αποτελεσματικό e-commerce. Ευχαριστώ πολύ.